Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ, κύριοι Υφυπουργοί, κύριοι Γενικοί Γραμματείς. Στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων κλείνει σήμερα ο κύκλος των συνεργασιών μου με υπουργούς και υφυπουργούς που ανέλαβαν πρόσφατα τα νέα τους καθήκοντα. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στην νέα ομάδα του Υπουργείου που συνδυάζει την ανανέωση με την συνέχεια. Να ευχαριστήσω και την απερχόμενη ηγεσία του Υπουργείου, διότι πράγματι έγιναν πολύ σημαντικές παρεμβάσεις αυτούς τους 18 μήνες. Και βέβαια με τη νέα ηγεσία έχουμε θέσει ακόμα πιο φιλόδοξους στόχους για το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Ένα Υπουργείο το οποίο βρίσκεται στην καρδιά μας. Βρίσκεται στην καρδιά μας όχι μόνο για την ψυχική μας ταύτιση με τους Έλληνες αγρότες, τους Έλληνες κτηνοτρόφους, τους Έλληνες αλής. Βρίσκεται στην καρδιά μας διότι για εμάς ο πρωτογενής τομέας αποτελεί κεντρικό συστατικό πυλώνα της αναπτυξιακής στρατηγικής την οποία έχουμε σχεδιάσει για τη χώρα για την επόμενη δεκαετία. Δεν θα σταθώ στον απολογισμό όσων έγιναν αυτούς τους 18 μήνες. Αναφερθώ ενδεικτικά μόνο στο νέο πλαίσιο για τους εσωτερισμούς, στην αντιμετώπιση της μάστιγας των ελληνοποιήσεων ζώων από γειτονικές χώρες, αλλά και εισαγόμενου. Γάλακτος δεν είναι τυχαίο ότι η τιμή του εγωπρόβειου γάλακτος έχει ανέβει σε ιστορικά υψηλά 15 ετίας, κάτι το οποίο πιστώνεται, πιστεύω, στις συνολικές πολιτικές του Υπουργείου. Θα πω μόνο ότι το Υπουργείο και η κυβέρνηση σταθήκαμε δίπλα στους Έλληνες παραγωγούς, καθώς και αυτοί αντιμετώπισαν τη δοκιμασία του COVID-19. Με διαφορετικούς τρόπους, με διαφορετικά χρηματοδοτικά εργαλεία, είτε αυτή είναι η χρήση των έκτακτων πόρων των 150 εκατομμυρίων που διαθέσαμε συγκεκριμένα για να αντιμετωπίσουμε τον COVID, είτε είναι το πλαίσιο των de minimis αποζημιώσεων, είτε είναι εργαλεία τα οποία χρησιμοποιήθηκαν ευρέως για όλη την οικονομία, όπως είναι η επιστρεπτέα προκαταβολή. Στηρίξαμε, στηρίζουμε και θα εξακολουθούμε να στηρίζουμε τους Έλληνες παραγωγούς για να ξεπεράσουμε όλοι μαζί όρθιοι αυτήν την πρωτοφανή κρίση την οποία αντιμετωπίζουμε. Θέλω επίσης να επισημάνω, θα έχω την ευκαιρία να τα πούμε αυτά και αύριο καθώς θα επισκεφθούμε την περιοχή της Θεσσαλίας, ότι για πρώτη φορά ο ΕΛΓΑ κινήθηκε με τόση ταχύτητα και αποτελεσματικότητα για να αποζημιώσει παραγωγούς από την πρωτοφανή φυσική καταστροφή του Ιάννου. Είναι ένα μοντέλο λειτουργίας για το μέλλον και ανεβάζει τον πύχη της ταχύτητας ανταπόκρισης του ελληνικού κράτους όταν καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε τόσο σημαντικές φυσικές καταστροφές. Μιλήσαμε όμως εκτεταμένα και για το μέλλον. Το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης έχει στη διάθεσή του σημαντικά χρηματοδοτικά εργαλεία. Πρώτα και πάνω απ' όλα την νέα ΚΑΠ, την οποία συμφωνήσαμε και διαπραγματευτήκαμε στην Σύνοδο Κορυφής του περασμένου Ιουλίου και η οποία πρέπει να εξειδικευθεί πια από τις υπηρεσίες του Υπουργείου που έχουν πολύ μεγάλη εμπειρία σε αυτή την κατεύθυνση. Αλλά φυσικά και το εργαλείο του Ταμείου Ανάκαμψης, στο οποίο μπορούν να ενταχθούν σημαντικά έργα που αφορούν τον πρωτογενή τομέα. Αναφέρομαι ενδεικτικά σε έργα που έχουν να κάνουν με την ψηφιοποίηση ή σημαντικά εγκαιοβιωτικά έργα τα οποία έχουν σχεδιαστεί από το Υπουργείο, δεν είχαν όμως στη διάθεσή τους απαραίτητους χρηματοδοτικούς πόρους. Νομίζω ότι όλοι μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα για τον πρωτογενή μας τομέα. Ένα όραμα που θα καταστήσει τα προϊόντα μας πάνω απ' όλα ανταγωνιστικά στις εγχώριες και στις διεθνείς αγορές. Ένα όραμα που θα φέρει νέους αγρότες πίσω στο χωράφι, στην Ήπεθρο, στην Νεουσαλή, στη θάλασσα, γιατί ακριβώς θα μπορούν να προσβλέπουν μέσα από αυτή την εργασία τους σε ένα καλό, σε ένα ικανοποιητικό εισόδημα. Ένα όραμα που θα επενδύσει σημαντικά στην εκπαίδευση. Το έχουμε πει πολλές φορές, είμαστε πίσω δυστυχώς στην εκπαίδευση των αγροτών μας. Δεν αναφέρομαι μόνο στους νέους αγρότες, αναφέρομαι ενδεχομένως και σε πιο έμπειρους αγρότες, οι οποίοι καλούνται
να συνδυάσουν την πρακτική εμπειρία στο χωράφι με τη νέα γνώση την οποία οφείλουμε να τους προσφέρουμε. Και εκεί πέρα θα πρέπει να σκεφτούμε έξυπνα και να πάμε στοχευμένα. Ενδεχομένως με πιο σύντομα, πιστοποιημένα προγράμματα που θα δίνουν πρόσθετη γνώση, τεχνογνωσία θα έλεγα περισσότερο από γνώση, ώστε να μπορέσουμε να αυξήσουμε συνολικά την παραγωγικότητά μας. Αποδίδω πολύ μεγάλη σημασία στο ελληνικό σήμα. Το συζητήσαμε. Πρέπει να εξορθολογήσουμε την νομοθεσία. Τα προϊόντα τα οποία έχουν το ελληνικό σήμα πρέπει να είναι ελληνικά. Και αυτός που πληρώνει για το ελληνικό σήμα και ο καταναλωτής που θα βλέπει το ελληνικό σήμα, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, να γνωρίζει ότι υπάρχει ελληνική προστιθέμενη αξία στα ελληνικό μας προϊόντα. Και βέβαια θέλω να επισημάνω ότι παρά την κρίση, ίσως και εξαιτίας της κρίσης, για πρώτη φορά το 2020 είχαμε θετικό ισοζύγιο εξαγωγών-εισαγωγών στα αγροτικά μας προϊόντα. Με κάνει μεγάλη πρόοδο στις εξαγωγές μας σε μια σειρά από προϊόντα τα οποία αποδεικνύουν ότι μπορούν να είναι ανταγωνιστικά. Χρειαζόμαστε περισσότερα τέτοια προϊόντα, προφανώς, και δεν μπορούμε, το έχουμε πει πολλές φορές, το είχα πει πολλές φορές και ως αρχηγός της αντιπολίτευσης, δεν νοείται το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης να είναι μόνο ένα Υπουργείο Επιδοτήσεων και Αποζημιώσεων. Βεβαίως είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μας και το κάνουμε καλά, το γνωρίζουν οι αγρότες μας και οι κτηνοτρόφοι μας και οι αλλοίοι μας ότι το κάνουμε καλά, γιατί λειτουργήσε και λειτουργεί καλά το ζήτημα της καταβολής των επιδοτήσεων και των αποζημιώσεων, αλλά πρέπει να στρέψουμε το βλέμμα μας στο μέλλον και μαζί με την ανταγωνιστικότητα των προϊόντων μας να αντιμετωπίσουμε ουσιαστικά ζητήματα που αφορούν την προστασία του περιβάλλοντος και τη διαχείριση των φυσικών πόρων, με πρώτο τη διαχείριση του νερού, πολύ σημαντικά υγειοβελτικά έργα τα οποία θα δρομολογήσουμε, αλλά και μια άλλη αντίληψη για το πώς διαχειριζόμαστε το νερό μας. Η τεχνογνωσία και η τεχνολογία μπορεί να παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο πώς μετράμε την κατανάλωση του νερού. Και αποδίδω μεγάλη σημασία σε μια νομοθετική πρωτοβουλία που συζητήσαμε εκτενώς, την αναμόρφωση του καθεστώτος των ΓΟΕΒ και των ΤΟΕΒ, προβληματικών οργανισμών που έρχονται από το παρελθόν, εξαιρετικά χρήσιμων όμως και απολύτως απαραίτητων, διότι είναι οι οργανισμοί που διαχειρίζονται ουσιαστικά την άρδευση σε ολόκληρη τη χώρα. Και βέβαια, μοιράζομαι με τον Υπουργό, τους Υπουργούς, το πάθος μου για την έννοια της ελληνικής διατροφής, η οποία αποτελεί τη γέφυρα που ενώνει τον πρωτογενή τομέα με το τουριστικό μας προϊόν και σημαντικότατο συγκριτικό πλεονέκτημα της χώρας και των προϊόντων μας και η φυσική σύνδεση και με τη βιομηχανία τροφίμων, η οποία είναι εξαιρετικά δυναμική στη χώρα μας, με μεγαλύτερη προστιθέμενη αξία από ό,τι άλλες βιομηχανίες και η οποία προφανώς μόνο να κερδίσει έχει από μια στενή συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Τέλος, θέλω να δώσω τη διάσταση της σημασίας που αποδίδω στην τεχνολογία και στην τεχνογνωσία. Ο κόσμος προχωράει, οι ψηφιακές εφαρμογές προχωρούν. Το ίδιο συμβαίνει και στον αγροτικό τομέα. Αυτή η έννοια της εφιούς, της έξυπνης γεωργίας πρέπει να συναντηθεί με τις ανάγκες των Ελλήνων παραγωγών. Και πρέπει επίσης να μπορούμε να κάνουμε και εμείς τη δικιά μας έρευνα, να παράγουμε ουσιαστική καινοτομία στον πρωτογενή τομέα. Έχουμε τη δυνατότητα και τους επιστήμονες και το δυναμικό να μπορούμε να το κάνουμε. Τέλος, μια κουβέντα για την αλία, η οποία και αυτή έχει την ξεχωριστή της θέση. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πέραν των υπόλοιπων εκκρεμωτήτων, οι υδατοκαλλιέργειες αποτελούν αυτή τη στιγμή το νούμερο ένα εξαγωγικό προϊόν της χώρας στον πρωτογενή τομέα. Έχει γίνει σημαντικότατη δουλειά στα ζητήματα χωροθέτησης των οργανωμένων περιοχών υποδοχής υδατοκαλλιεργειών. Έχω ζητήσει αυτή η δουλειά να επιταχυνθεί σε αγαστή συνεργασία με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Χωροταξίας. Είναι ένα προϊόν το οποίο μπορεί να συνεισφέρει σημαντικότατα στη συνολική ανάπτυξη του πρωτογενούς μας τομέα. Κλείνω συγχαίροντας για άλλη μια φορά το Υπουργείο για την δουλειά η οποία έχει γίνει και προσβλέπω σε μια πολύ ουσιαστική συνεργασία για μείζωνα ζητήματα, ξεκινώντας από αύριο από την επίσκεψή μας στην Καρδίτσα και στα Τρίκαλα, που θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε με ποιο τρόπο λειτουργήσε το πλαίσιο των αποζημιώσεων
από την Θεομηνία του Ιαννού. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή δύναμη.